Περίμενε. Να ανοίξει μηχανή και μετά. Μέχρι τη δίκη. Λευτεριά στην Παλαιστίνη, λευτεριά στην Παλαιστίνη. Η Παλαιστίνη ως τη λευτεριά. Μίτσο! Ζητάμε δηλαδή από όλες τις κοινωνίες όλου του κόσμου, από όπου και αν είναι, να διαδηλώνουν μαζί μας από τη στεριά. Να υπάρξει όσο το δυνατόν περισσότερη κινητοποίηση και πίεση προς τους θεσμούς, τα κράτη, τις υπερεθνικές οργανώσεις και το ίδιο το κράτος του Ισραήλ. Συμμετέχω γιατί δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Δεν μπορώ να βλέπω άλλο αυτή την αδικία που συντελείται μπροστά στα μάτια μας, στις οθόνες όλου του κόσμου. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να σταματήσει τώρα.